Μετά που είχαμε στην ταβέρνα του σταθμό του κυρίου Στάθη, αλλά που είχαμε τον κύριο Δεσπότη, τον μου πέρασε έδωσας, η ανταπόκρισή μου ήταν ότι όταν έρχονται και τρώνε στο μαγαζί, καταλαβαίνουν ότι ένας μπύρης ξέρει πολλά στην έδωσα, δεν είναι μόνο περιοχές, ακούγονται πολλά λόγια. Παραγόμενος κλαίει και τα λέει τα μυστικά του τι γίνεται στην έδωσα. Σε ένα μαγαζί γέπερας που τα ήλιο ο Δεσπότης σήμερα το βράδυ είδανε οι απαράδεκτοι που παίζανε κουμάρι. Σε ένα μαγαζί κλειστό, 15 νοματέ που δεν σκέφτονται ούτε τους γονείς τους, ούτε την Αγία Σκέπη, ούτε τον Αγίου Δημητρίου. Σκέφτονται τα λάθη τους και παράδειξή τους. Ο Μπίλης είναι αυτός. Όταν θα αποχωρήσει και θα πάει σε άλλη σχολή, θα λέει ότι στην έδωσα μου κάναν πολλά. Δεν ήταν μόνο τα πολλά. Ακουγόταν και πολλά στην πλατεία. Έλεγε και έκλαιγε ότι δεν υπήρχε νόμος αυτή την ώρα εδώ μπροστά στο μαγαζί να αποχωρήσει το Δεσπότη για την Αγία Σκέπη. Αυτά.